Στη β' αντιστροφή η Αντιγόνη πλέον φτάνει στο αποκορύφωμα του θρήνος, γιατί στο αποκορύφωμα του θρήνου, γιατί ουσιαστικά αντιλαμβάνεται ότι είναι εντελώς μόνη. Επαναλαμβάνει δηλαδή αυτό το μοτίβο του Σοφοκλή όταν θέλει να δείξει, αν θέλεις, και το μεγαλείο του ήρωα, τον αφήνει εντελώς μόνο του. Δεν υπάρχει κανένας δίπλα του. Και αυτό, στην περίπτωση της Αντιγόνης, δημιουργεί πλέον έναν πολύ οξυμένο θρήνο. Θα λέγα ότι είναι το πιο οξύμερος του θρήνου, που φαίνεται και στους ρυθμούς, αναλλαγές, και στο νοηματικό μέρος που αναφέρεται, που της θύμισε ουσιαστικά όλες αυτές τις παλιές αμαρτίες του οίκου και τι έχει περάσει και της έρχονται σαν κύματα όλες αυτές οι αμαρτίες και της μητέρας που είναι και σύζυγος του Ιδίπποδα. Όλες λοιπόν αυτές τα κύματα του παρελθόντος της έρχονται σαν μια τελευταία τρικυμία της ψυχής της, πριν ησυχάσει ή σωπάσει για πάντα. Οπότε είναι το πιο έντονο μέρος του θρήνου. Ψάψασαν γίνωτα σε μη μερίμενα, Πατρός τη δίπου στενακτό, τούτε προπατωρός. Αμέτερου ποτμού κλίνεις, λάβδακι δέσει, Ιωμάτρο, ελεκτρόν, ατεκοιμήματα ταυτογέννητε μο Πατρί δις μωρού μάτρου. Δεν είναι κανείς φίλος για να θρηνήσει μαζί μου. Δηλαδή, και αυτή η έννοια της φιλότητας. Ότι συνυπάρχω. Και να θυμίσουμε και μια πολύ σημαντική φράση από ένα άλλο μέρος του έργου. Ούτε συνέκτην, αλλά συμφιλίν έφην. Δεν γεννήθηκα για να μοιράζομαι το μίσος, αλλά γεννήθηκα για να μοιράζομαι την αγάπη. Πάλι αυτό το συν. Το συν στην Αντιγόνη υπάρχει πάρα πολύ έντονα. Δεν είναι λοιπόν ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να ζει ερήμην των άλλων. Θέλει να υπάρχει με τους άλλους. Και την πονάει το ότι αφήνει τους άλλους πίσω. Ιον εγώ, ποθά ταλέφρον εφή, προσούς αρέους, άγαμος αδέγομαι, τικός ερχόμαι. Δις ποτμόν κάσι, γνήτε γαμών κυρίσας, θανόν ετούσαν, κατήναρες με.
Στην τέταρτη παρέμβαση ο χορός ουσιαστικά έρχεται να συνοψίσει τα βασικά κλειδιά, τα νοηματικά. Δηλαδή, Αντιγόνη, εσύ κράτησες το σεβασμό προς τους θεούς, αλλά από την άλλη ο νόμος της πόλης είναι νόμος της πόλης. Ίσως τελικά αυτά τα δύο πράγματα να μην συναντιούνται, τουλάχιστον στην Αντιγόνη, το Σοφοκλή. Δεν συναντιούνται. Και ουσιαστικά το τρίτο σημείο κλειδί για το χορό είναι δική σου απόφαση. Εσύ το επέλεξες, ουσιαστικά αυτό. Δηλαδή βλέπουμε, συνεχίζει ο χορός σταθερά τις απόψεις μιας καθιστικής τάξης, που η καθιστική τάξη θέλει να μην αλλάξει τίποτα. Υπάρχουν αυτά τα σημεία αναφοράς, πάντοτε επιστρέφουμε σε αυτά τα σημεία αναφοράς. Στην Εποδό η Αντιγόνη ουσιαστικά κλείνει τον κύκλο του θρήνου. Δηλαδή, ξεκίνησε το θρήνο με το φως και τελειώνει με το φως. Πάλι απεύθυνση προς το φως. Ξεκίνησε με το φως, αυτό που ουσιαστικά θα της λείψει, και μετά τελειώνει πάλι με απεύθυνση στο φως. Βλέπουμε δηλαδή μια κυκλικότητα στο θρήνο. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, γιατί ουσιαστικά πάει στο σκοτάδι. Στο σκοτάδι της σπηλιάς, αλλά και στο σκοτάδι του Άδη. Οπότε ουσιαστικά αυτό που αφήνει πίσω της είναι το φως. Και κλείνει ουσιαστικά με ένα πολύ έντονο παράπονο, το οποίο νομίζω ότι δείχνει και το χαρακτήρα της Αντιγόνης, ότι δεν είναι ένας ήρωας ο οποίος δεν θέλει να ζει με τους άλλους. Θέλει να ζει με τους άλλους. Θέλει να συμπορεύεται με τους άλλους. Και αυτό το βλέπουμε και σε άλλα σημεία του έργου, και με την Ισμήνη κτλ. Της κοστίζει που αφήνει τους άλλους. Δεν είναι λοιπόν ένας αλήγιστος ήρωας, όπως σε άλλα έργα του Σοφοκλή, που συνεχίζει μέχρι το τέλος του έργου τη μονοσήμαντη πορεία του. Και ουσιαστικά διατυπώνει το παράπονο ότι κανείς φίλος δεν είναι μαζί μου για να θρηνήσει. Δεν είναι πολύ ανθρώπινο αυτό? Αχ, αυτός αφίλος ανημένε, ως ταλέφρον αγώμεν. Ταν έτη μανώδων ουκέ τιμή το δε λαμπάδος ιερονόμα θέμισοραν ταλένα. Τον δαιμόν πω, τμον αδακρίτων ουδης εκφυλών, ουδης εκφυλών στενά εκφυλών στενά Ονομάζομαι Ευαγγελία Θαλασσινή. Είμαι σκηνοθέτης, ηθοποιός και ερευνήτρια αρχαίου δράματος. Ασχολούμαι με το αρχαίο κείμενο κυρίως και με το ρυθμό του κειμένου, με στόχο να αποδώσω τις προθέσεις του ποιητή και αυτό που πραγματικά
είχε στο μυαλό του.